Κοίταξε να δεις, πολλοί λένε, το λένε Γκαντέμι, του λένε άτυχο, του λένε Λαχταρίδη, του λένε. Ναι. Ρε τις ομές αλήθειες να λέμε να πούμε. Ναι. Ο Ολυμπιακός για μένα Ναι. ήθελε έναν τερματοφύλακα με μεγάλη προσωπικότητα στην Ευρώπη. Εάν δεν μπορούσε να πάρει έναν τερματοφύλακα από την Ευρώπη, νομίζω στην Ελλάδα, στην κλάση του Κωνσταντζο υπήρχαν πάρα πολλοί, όπως είχα πει και για τον Ελευθερόπουλο, ο οποίος αν είχε αποκτηθεί νομίζω θα ήταν βασικός αυτή τη στιγμή. Το είχε τονίσει. Ναι. Και σε προηγούμενη εκπομπή πριν γίνουν οι μεταγραφές. Από εκεί και πέρα νομίζω. Ναι, αλλά κάποιοι τον έβλεπαν. Κάποιοι που τον έβλεπαν. Κάποιοι τον έφεραν. Ρε φίλε. Αυτοί που τον έβλεπαν είναι και υπεύθυνοι αυτοί. Υπόλογοι. Δεν μπορεί τώρα εμένα να με έστελνε περί π.χ. να δω έναν γκολκίπερ, θα βγάζα κάποια συμπεράσματα. Αυτοί τον παρακολουθούσαν πάρα πολύ. Δεν δείχνω ευθύνες και έτσι, δεν με νοιάζει τίποτα. Αυτούς επελέξανε να πάνε να τον δούνε και αυτοί πήραν τις αποφάσεις και τον πήρανε. Εκείνο όμως που αλλά βλέπεις όμως τα βασικά, Παναγιώτη μου. Εσύ τώρα όταν είσαι απέναντι και όταν πρέπει να σου απευθυνθώ, ξέρω ότι πρέπει να σε ρωτήσω, γιατί ακριβώς ήξερα τα στάνταρ σου όταν έπαιζες, την αποδοσή σου, τα στοιχειώδη σου, πώς μάζευες την μπάλα. Εδώ ο μαθηνάκας αυτός δεν μαζεύει την μπάλα, δεν την πιάνει καν. Ναι, όλο μονίμως τη διώγνει. Έχει προβλήματα μεγάλα στις εξόδους, ειδικά έχει μεγάλο πρόβλημα. Εκεί πρέπει τουλάχιστον να τον βελτιώσουν, αν δεν μπορεί να γίνει καλό. Να τον δουλέψουν. Γιατί είμαι στην περιοχή δεν δικαιολογείται να με παίρνει κανένας ούτε κεφαλιά ούτε να αποκρούω την μπάλα με το χέρι και να πηγαίνει έξω στη μικρή περιοχή η απόκρουση. Μήπως τον έχουν πάρει και από κάτω τα σχόλια, ο κόσμος που δεν έχει δέσει. Κοίταξε, η φανέλα του Ολυμπιακού είναι βαριά. Το νούμερο 1 είναι πολύ βαρύ. Βέβαια, έχουν περάσει ονόματα πάρα πολύ μεγάλα. Σαφώς. Και είδατε από αυτά τα ονόματα πόσοι έχουν μείνει στην ιστορία. Νομίζω ότι εδώ και 40 χρόνια, Βαγγέλη μου, το 1972 που ήρθα, μέχρι το 12 είναι γύρω στα 40. Ένα τερματοφύλακα δεν έβγαλε, ρε φίλε, εκτός τον Ελευθερόπουλο. Ναι. Δεν επιτρέπεται δηλαδή μια ομάδα τώρα σαν τον Ολυμπιακό που μαζεύει όλη την αφρόκρεμα της Ελλάδος από όλους τους γκολκίπερ, ένα παιδί από αυτά να μην έχει προωθηθεί, όπως έχει προωθηθεί ο Ελευθερόπουλος. Ναι. Για μένα τερματοφύλακας του Ολυμπιακού πρέπει να είναι Έλληνας. Ο λόγος, πρώτα απ' όλα, καταλαβαίνει την ατμόσφαιρα που υπάρχει μέσα στο Καραϊσκάκι. Όταν θα παίζει Ολυμπιακός Παναθηναϊκός, καταλαβαίνει τη σημασία του αγώνος. Θα παθιάζεται, θα μεταφέρει το πάθος αυτό στους συμπαίκτες του. Ενώ οι ξένοι τι έγινε, παίξαμε ένα παιχνίδι, χάσαμε, κερδίσαμε, δεν τρέχει τίποτα. Τον είδαμε και τον Κωνσταντζο πώς ακριβώς δεν τον έπιανε ο πανικός να διώξει την μπάλα, την πετάξει. Έχει μια άλλη Έχει τώρα, αυτή τη στιγμή τον πήρε και η Κερκίδα τώρα τον πήρε με το παραμικρό. Πάει να πιάσει την μπάλα, αργεί λίγο να διώξει, αρχίζει και φωνάζει. Πάει να σουτάρει, αργίζει και να φωνάσει. Και αλλήμον μην τον πάρει από κάτω, όπως κάποτε είχε πάρει, θυμάσαι το φίλο μου του Θανάση του Μιλονάνα. Ναι. Τότε είχε φάει και γκολ κατά από το πόδι. Στο Καραϊσκάκι μέσα ήταν το γκολ κατά από το πόδι. Δύσκολη η θέση αυτή του γκολκίπερ. Ναι, σαφώς. Βλέπεις πόσα χρόνια, τόσα χρόνια παιδευόμαστε. Και Λεσίδης, Ελευθερόπουλος, Σαργάνης, Νικοπολίτης. Πάντως κοίτα την τρίτη δείξαμε Αρβανίτης, Κουπάκης, ονόματα μεγάλα. Πάντα ο Ολυμπιακός είχε τέτοιους μεγάλους γκολκίπερ. Αλλά τώρα κοίτα όμως και εδώ, ήταν τώρα πώς υπήρξε. Εδώ κοίταξε τώρα, εδώ πρέπει να βγει δυνατά, πολύ δυνατά, να πάρει και τον αντίπαλο και τον συμπαίκτη εκεί. Εγώ πίσω από τους παίκτες δεν θα πήγαινα ποτέ, θα έβγαινα μπροστά από την μπάλα, κατάλαβες. Και η καλά, αυτό ήταν το χαρακτηριστικό. Θα τους είχες γκρεμίσει κατά εκεί. Δεν υπήρχαν αυτοί τώρα, θα τους είχες δείξει κάτω όλους. Και η απόκρουση εκεί νομίζω ότι δεν έγινε με την μπαλά, ενώ άμα τη δώσει κόντρα έτσι. Θα φύγει κατά χειμά μακριά, δεν θα μπει εκεί μπαλά. Αλλά πιο μπροστά πρέπει τα κεφάλια εκεί να έχουν πάρθει τέλος. Ποιος ήταν σέντερμπακ ο δικός μας? Ήταν ο Μαργάνο. Εκεί τους παίρνει τα κεφάλια και τον μεν και τον δε και άντε ξανά να έρθουν. Πού να έρθουν? Ναι, η φάση πάλι. Ναι, είναι αυτό που λες, ότι πράγματι την πιάνει την μπάλα προς τα κάτω. Ναι, ήταν μπουνιά, θα έχει φύγει έξω στο πλάι. Όσο και μεγάλος τερματοφύλακας να είναι κάποιος και ό,τι να έχει, εγώ που θα είμαι προπονητής θα του πω 5 πράγματα. Να του πούνε. Να μην κολώσουν στο όνομα Κωνσταντζο. Αγόρι μου, την απόκρουση με 2 μπουνιές όταν την αποκρούσεις δεν πάει μπάλα έξω από τη μεγάλη περιοχή. Ναι. Και τι είναι πάλι αυτό? Αυτό που εγώ ποτέ δεν το χρησιμοποίησα αυτό. Ούτε τώρα το χρησιμοποιούν οι τερματοφύλακες. Πιάνουν κράκτη, πιάνουν. Αλλά θέλει με δύναμη, με πάθος, με νταϊλί και αυτό δεν υπάρχει, ρε φίλε.
Μήπως του έχουν κοπεί τα πόδια γιατί μπορεί να μαθαίνει. Τα ακούει την μουρμούρα, ακούει τον τέτοιο. Μήπως το και αυτό του έχουν πάρει. Τι να κάνουμε, θα γίνει ο Ολυμπιακός άμα. Όχι, εγώ δεν λέω αμφιβάλλω. Υπάρχει και ο Πιτσιρίκος που μαθαίνω ότι δουλεύει πάρα πολύ καλά. Πρέπει να δοθεί και κάποια ευκαιρία και σε αυτόν. Ο Δασκαλάκης νομίζω ότι. Εντάξει, το παιδί για εκεί που έπαιζε στον Εργοτέλη ήταν πάρα πολύ καλό. Νομίζω η φανέλα του Ολυμπιακού ήταν βαριά. Δεν πρέπει να έχει ένα δεύτερο τερματοφύλακα Ολκής. Πώς δεν πρέπει. Και δεύτερο και τρίτο πρέπει να έχει. Και δεύτερο και τρίτο. Μπορεί να υπάρχουν τραυματισμοί, υπάρχουν τα τεφορμανίσματα. Γιατί όπως θυμάσαι, ο Μέγερ είχε έρθει πέρσι, δεν έπαιξε ούτε ένα παιχνίδι. Ποιος? Ο Μέγερ είχε έρθει πέρσι, δεν έπαιξε ούτε ένα μάτι. Ούτε φιλικό δεν ήταν άτυχος νομίζω, γιατί άμα δεν τραυματιζόταν θα τον είχαν δοθεί ευκαιρίες, χρόνο, συμμετοχές και εκεί θα έδειχνε το παιδί πώς είναι. Από ό,τι λένε, εγώ δεν τον έχω δει. Τώρα όμως ο Ολυμπιακός πάει σε ένα ντέρμπι. Και πρέπει να κάπου να ηρεμήσουν. Δεν μπορεί να πας με την ΑΕΚ. Ήρεμοι είμαστε, ρε Βαγγέλη. Τι είμαστε, κερδίσαμε τον ΠΑΟΚ. Με φάνησε καλή. Τι είμαστε δηλαδή, θα μείνουμε στο θέμα του Κωνστάτζο, όχι. Όχι, δεν είπα αυτό, είπατε. Γιατί κάνουμε κουβέντα. Τελείωσε. Και νομίζω ο κόσμος ότι όλη η συντέλεια του κόσμου είναι. Πρέπει το παιδί ακόμη αυτό να δουλευτεί εκεί που έχει τα προβλήματα. Να τον δουλέψουν υπεύθυνοι. Από εκεί και πέρα. Πρέπει να το ξεπεράσουμε αυτό το κομμάτι. Σαφώς και πρέπει να το ξεπεράσουμε. Αλλά πρέπει να αποδοθούν και οι ευθύνες εκείνοι οι οποίοι τους φέρνουν και μετά κάνουν το κορόιδο. Δεν τι λέγαμε πριν αρχίσει η εκπομπή. Για κάποιους παίκτες πέρασαν τον Ολυμπιακό και κανένας δεν είπε και δαπανήθηκαν εκατομμύριων. Μια καλή κουβέντα είπε ο Νίκος ο Σαργάνης που διάβασα τη συνέντευξη που έδωσε. Πρέπει υπεύθυνοι, ο υπεύθυνος δεν είναι ο Κωνστάτζο. Οι υπεύθυνοι είναι αυτοί που πήγαν και τον επέλεξαν και τον είδαν και τον έκαναν. Θα συμφωνήσω μαζί με τον. Και δεν βγαίνει κανένα να το στηρίξει όμως. Κρύβονται όλοι. Κρύβονται. Ναι. Εμένα, Βαγγέλη, με πήρανε πολλά τηλέφωνα όταν τον πρωτοπήρανε και δεν βγήκα να πω τη γνώμη μου γιατί έπρεπε να τον δω. Σαφώς. Έτσι. Χατήρια δεν θα κάνουμε σε κανένα. Δεν κάνω εγώ χατήρια σε κανέναν. Λέω τις ομές αλήθειες. Μα νομίζω ότι ο κόσμος μαθαίνει από σένα γιατί ξέρει ότι είσαι πάρα πολλά δάσκαλα. Ένα πράγμα έχουν να πω. Ο Ολυμπιακός όποτε ήταν μεγάλη ομάδα και είναι μεγάλη ομάδα και πήρε πρωταθλήματα, πες μου τερματοφύλακες που παίζανε. Νικοπολίτης, Σαργάνης, Ελευθερόπουλος, σωστά. Και Λεσίδης. Με αναπληρωματικούς και με συμμετοχή Πουπάκη, Αρβανίτη, μεγάλη γκολκίπερς. Έτσι, Σάββας Θοδωρίδης πιο μπροστά. Πιο πίσω, να πάμε στον Καραπατή. Ιστορία. Δηλαδή θέλω να πω ότι οι μεγάλες ομάδες χτίζονται από τους μεγάλους γκολκίπερ για μένα. Ναι.